Reddit virum curialem Reddit probum. το κάνει. Ναι. Νομίζω ότι θα Reddit δείχνουμε virum. στο Reddit slash. Πώς το λένε, διακριστών σαλόι. Πολύ θα το ήθελες. Λοιπόν, οπότε. Μπορούμε να κάνουμε. Κάνω εγώ και καλά ότι αρχίζουμε και σας παίρνω συνέντευξη. Απαντάς εσύ με το μπιριμπίρι, το φλουταμπέκι και μετά γυρνάω σε σένα και τι θα πεις. Istud vinum bonum vinum generosum. Βρισκόμαστε στην εναλλακτική σκηνή της εθνικής λυρικής σκηνής στο Κπίστν, όπου κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα από τις πρόβες για την παράσταση Διαχριστών Σαλή, μια stand-up λειτουργία. Μια παράσταση η οποία θα συνδυάζει την μουσική του Μεσαίωνα με το stand-up comedy. Περισσότερες πληροφορίες όμως και διευκρινήσεις από τον μουσικό διευθυντή του Συνόλου Παλαιάς Μουσικής Ex Silencio, Δημήτρη Κούντουρα. Δημήτρη. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Έχεις να συμπληρώσεις κάτι άλλο, Ιάσονα Μαρμαρά? Istud vinum vinum generosum, reddit virum curialem probum animosum. Από το Κπίστν, Δημήτρης Δημόπουλος. Το σημαντικότερο είναι να υπάρχει μια καλή χημεία μεταξύ των συντελεστών.